Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Καλημέρα σε όλο τον πλανήτη. Είναι το ψυχιατρίο της Παρασκευούλας. Το ψυχιατρίο της κάθε ημέρας. Το ψυχιατρίο του Σαββατοκυριάκου ενισχυμένο, για να έχετε απόθεμα τις δύο ημέρες που θα σας λείψουμε. Εδώ στο Λίμπερο 107,4 από την πόλη της Θεσσαλονίκης, για όλο το γνωστό και άγνωστο σύμπαν. Καλημερίζουμε όλους τους φίλους που συντονίζονται. Καλημερίζουμε όσους μας καλησπερίζουμε, καληνυχτίζουμε, όσους μας ακούνε και στην επανάληψη. Στην επανάληψη μέσω του YouTube μπαίνουν σε αυτόν τον πραγματικά μεγάλο κόπο να ακούσουν μαγνητοσκοπημένα, να ακούσουν κονσέρβα την εκπομπούλα μας, και τους ευχαριστούμε και αυτούς πάρα πολύ. Παρασκευούλα σήμερα και δεν θα έχουμε σταυροκόλκα μαζί μας. Όχι επειδή είναι Παρασκευούλα, αλλά οι ανηλυμένες υποχρεώσεις, το συγκλονιστικό ρεπορτάζ του Πανιόνιος ΠΑΟΚ κατέστησε αδύνατη την παρουσία του Σταύρου σήμερα στο στούντιο. Βρέθηκε χθες στο γήπεδο της Νέας Σμύρνης. Δεν ξέρω αν θα μπορέσουμε να τον βγάλουμε κιόλα σε καμία γραμμή, δεν το βλέπω. Γιατί να βγει εξάλλου, γιατί να ξυπνήσει. Κοροϊδάρα είναι. Τι ώρα θα επιστρέψει από την Αθήνα, και εγώ στην Αθήνα μια χαρά ζωάρα θα έκανα τώρα και θα έλεγα δεν μπορώ, δεν πιάνει το σήμα. Αλλά όπως και να έχει, μόνοι μας σήμερα κυρίες και κύριοι στα στούντιο. Και τι μου ήρθε μια τρελή επιθυμία να ακούσουμε. Ναι, ένα τραγούδι από τα παλιά, γιατί είναι. Έρχεται το αγαπημένο μας Σαββατοκύριακο και πάμε να το γιορτάσουμε. Η Δευτέρα είναι μια μέρα που σε όλους πάει στραβά. Και αγούρο ξυπνημένοι όλοι πάνε για δουλειά. Μα και η Τρίτη και η Τετάρτη για η ρουτίνα απ' την αρχή. Ώσπου να περάσει η Πέμπτη και να φύγει και η Παρασκευή. Όλοι μαζί Σαββατοκύριακο, Σαββατοκύριακο. Και τέλος τη δουλειά. Σαββατοκύριακο. Σαββατοκύριακο. Και όλα πάνε καλά, έτσι ξεκινούσαμε τις εκπομπούλες μας τα πρωινά. Προσπαθούσαμε και εμείς να διασκεδάζουμε τις εντυπώσεις. Διότι πού να καταλάβεις Σαββατοκύριακο 6 ώρα το πρωί. Όλες οι μέρες ήταν σαν Δευτέρα. Βέβαια με τη συνδρομή των ακροατών μετατραπότανε σε ένα διαρκές πανηγύρι, σε ένα διαρκές Σαββατοκύριακο. Έτσι λοιπόν και σήμερα Παρασκευούλα, αφού είμαστε μόνοι μας, είπαμε να θυμηθούμε κάτι από τα παλιά. Να ικανοποιήσουμε και χιλιάδες ακροατές το ζητούσαν εκτός αέρος. Μπάμπη, πότε θα βάλεις το Σαββατοκύριακο. Ένα λοιπόν κυρίες και κύριοι, ήρθε η κατάλληλη στιγμή. Και κανένας μας δεν θα και ιδιαίτερο Σαββατοκύριακο είμαστε σε ετοιμασίες για τις εορτές. Δεν ξέρω αν υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι θα έχουν ψηλό κολλήσει κάτι με ρούλες. Να τα λέμε και αυτά. Κάτι μερούλες δεξιά και αριστερά, Δευτέρα, Τρίτη και Παρασκευή να φτιάξουν ένα δεκαήμερο γεμάτο. Νομίζω προσφέρεται αυτό το ενδιάμεσο των δύο ημερών των σίγουρων για όλους μας των Αργιών, της Τετάρτης και της Πέμπτης. Το Χριστουγέννων θα δώσει το έναυσμα και την ευκαιρία σε αρκετούς να την πουλέψουν από σήμερα. Μαζί σας είμαστε, παιδιά μου. Πόσο πιο χαρούμενο να είναι δηλαδή αυτό το Σαββατοκυριακό. Βέβαια για εμάς, αφήστε μας εμάς. Εμείς δουλειά. Μπαλίτσα έχει μέσα, μπαλίτσα έχει, μπάσκετ έχει, αγώνες έχει και τι δεν έχει. Τι Χριστούγεννα τα λες αυτά, άστα, δεν θέλω να σκέφτομαι πάλι πόσο θα δουλέψουμε και αυτό το Σαββατοκύριακο που θα πρέπει να δούμε όλους τους αγώνες Super League από χθες. Δεν προλάβαμε δηλαδή και Τετάρτη, Πέμπτη, ξανά μανά, ποδοσφαιράκι. Αλλά δεν βαριέσαι βρε αδερφέ, εσείς να περνάτε καλά, εσείς εμάς, αφήστε μας. Αφήστε μας εδώ. Αυτό είναι το καθήκον μας, το λειτουργήμά μας κυρίες και κύριοι εδώ στο Λίμπερο 107,4. Καλά τα θέματα σήμερα φεύγουν το ένα πίσω από το άλλο.
Τρίτο ημίχρονο θα είναι σήμερα το λόγο επειδή. Όχι μόνο της αγωνιστικής, αλλά κυρίαρχα. Το τι γίνεται έξω στο Λίμπερο, αθλητικό ραδιόφωνο σε λέει μετά. Στο σχολιασμό της χθεσινής ημέρας, του χθεσινού τελικού του GATM, δεν λέγεται παρακαλώ εδώ τον κόσμο απ' έξω, λέω μπείτε μέσα στο στούντιο να τα πείτε αυτά. Αν ανοίξουμε γραμμές τώρα και συζητήσουμε για το συγκεκριμένο ζήτημα, που δεν ανοίγουν τα κανάλια, τι μας κρύβουν τα μεγάλα, όλη η μέρα ασχολούνται με αυτά. Να, στη φωλιά το κούκου, στο τέτοιο, στο open, στο open. Αλλά δεν έχουν το στένος να ακούσουν τον παλμό και να φουγκραστούν τον παλμό του κόσμου. Να παίρνει να λέει για τον προηγούμενο, πήρε να πω για την προηγούμενη και ούτω καθεξής. Εδώ όμως είναι το βήμα του λαού. Θα αποκαλύψουμε τι συνέβη. Όσοι παρακολουθούμε ποδόσφαιρα, είμαστε γνώστες, γιατί διέκρινα μία παγωμάρα για όσους και για όσες παρακολούθησαν τη χθεσινή αναμέτρηση τη μοντελιακή. Αλλά όσοι παρακολουθούμε ποδόσφαιρα με ΕΠΟ, με ΒΑΡ, με ΜΑΡ, με διαιτησίες, με πρωταθλήματα που σταματάνε, με επιτροπίες, με UEFA's, με. Δεν πέσαμε επουδενία από τα σύννεφα. Για το φιάσκο κατά πολλούς, τρόπος με τον οποίο διεξήχθη χθεσινός τελικός, εδόθη στον λαό το φαινομενικό δικαίωμα της ψήφου, το οποίο ουδέποτε ασκήθηκε. Δεν ασκήσαμε, κυρίες και κύριοι, το εκλογικό μας δικαίωμα. Και αυτό είναι καταπάτηση ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Πού θα πρέπει να απευθυνθούμε, στη Χάγη, στον ΟΗΕ, στην UNESCO, στη UNICEF? Φέρτε επιτροπές, φέρτε οργανισμούς να τα πούμε. Τώρα τους τα ψάλουμε γιατί έρχονται και Χριστούγεννα. Υπάρχει μία θεά, είδα μία ανάρτηση τώρα στα διαδίκτυα, η οποία είναι τόσο αγανακτισμένη, μία από τις τηλεθεάτριες τέλος πάντων, παρακολουθώντας λίγο το Twitter, που έχει γράψει ένα ολόκληρο μήνυμα στα αγγλικά, έχει συντάξει επιστολή διαμαρτυρίας στα εγγλέζικα και έχει ταγκάρει την Tyra Banks για να το δει. Για όσους δεν γνωρίζουν, η Tyra Banks, καμία σχέση με τον Gordon Banks, είναι η αντίστοιχη Βίκη Καγιά της αμερικανικής εκδοχής του GNTM, του ANTM, America's Next Top Model. Είναι δηλαδή, γι' αυτό σας λέω, άμα γνωρίζεις αθλητικά, δεν πέφτεις από τα σύννεφα και γνωρίζεις τις διαδικασίες, σαν να καταφεύγεις στην UEFA, στο ΚΑΣ, παλαιότερο όχι το κεντρικό, αυτό όπως λέγεται αρχαιολογικό συμβούλιο, αυτό θα έκανε απόσπαση των μοντέλων. Και να ζητάς να επιληφθεί του ζητήματος. Αν είχαν ανοίξει τώρα, αν είχαν ανοίξει γραμμές, πολλοί γράφανε δεν αξίζει να ασχολείσαι με αυτό, λέει το GNTM, σαν αυτά που λέμε και εμείς, δεν αξίζει να ασχολείσαι με αυτή τη Super League. Πολλοί διέκριναν δάχτυλο έτσι εδώ, κομπότι και άλλα τέτοια όμορφα αποσταρίσματα. Πολλοί ανέβασαν welcome tacks στη θέση της Βίκη Καγιάς όσον αφορά την το μέλλον δηλαδή αυτού του format. Όπως και να έχει, ήταν το θέμα της χθεσινής αγωνιστικής ημέρας, μέσα στα πρωταθλήματα, μέσα στα ποδόσφαιρα, μέσα στις καλαθόσφαιρες. Εξάλλου τώρα στη Super League τα πράγματα ήταν τόσο πάρα πολύ φυσιολογικά. Μιλάμε για τέτοια κανονικότητα, έλεγε ο Κυριάκος. Δεν ξέρω κατά πόσο έχει ιδιαίτερη σημασία να παρακολουθήσεις τα δρόμενα. Εντάξει, βέβαια ξεχωρίζει. Αποτελεί εκεί, έκανε μια μικρή αίσθηση, το ξέσπασμα του Άρη επί του Βόλου, αλλά εμείς τα λέγαμε αυτά ούτως ή άλλως, ότι δεν μπορεί τώρα ο Άρης να μείνει έτσι με τα ταλεπάλληλα και διαδοχικά αρνητικά αποτελέσματα και που συνοδευόταν, τα οποία συνοδευόταν και από κακές εμφανίσεις, ένα 4-0 εμφατικό στο Βόλο, με τους δανεικούς του ΠΑΟ και. Έχει μια ιδιαίτερη σημασία, αλλά δεν έχεις περιθώριο να μείνεις σε αυτά τα αποτελέσματα, καθότι έχει το... Η αγωνιστική είναι πάρα πολύ άμεση. Την Κυριακή ο Άρης αντιμετωπίζει τον Παναθηναϊκό εκτός έδρας στο ΆΚΑ. Ο ΠΑΟΚ πέρασε νικηφόρα μέσα από την Νέα Σμύρνη, έχοντας ένα καλό δεύτερο ημίχρονο.
με την προσθήκη του Βιερίνια. Τα είδατε οι περισσότεροι. Εντάξει, δεν πολύ ανησύγησε, δεν πολύ κινδύνεψε. Είχε κάποιες ευκαιρίες ο Πανιόνιος. Τέλος καλά, όλα καλά και για το δικέφαλο του Βόρα. 50 μάτς αίτητος. Συμπλήρωσε ο ΠΑΟΚ. Ο Ολυμπιακός και αυτός άνετα. Η ΑΕΚ αυτό, Παναθηναϊκός. Έχουμε αγωνιστικούλα, θα δούμε. Άμεσα. Θα έχουμε και τις προβλέψεις μας, τις προφητείες μας. Θα έχει πολύ πράγμα το σημερινό. Ψυχιατρίο πήγαινα από λόγο επειδή λείπει ο γάτος, χορεύει το ποντίκι. Καταλαβαίνετε τι συμβαίνει. Δεν ξέρω, μπορεί να ανοίξουμε και. Την προηγούμενη φορά που έκανα μόνος με εκπομπή μου λέγανε όλοι, άνοιξε γραμμές μπάμπι από τώρα, τίποτα. Πού είναι τώρα όλα αυτά τα γατιά να πούνε. Μπορώ να προφασιστώ και να κάνω τον μόνο μου, τον εαυτό μου. Τώρα να δούμε ποιο θα είναι το επόμενο reality που θα παρακολουθήσουμε και θα tweetάρουμε και θα γράφουμε. Έχει ένα ζήτημα, ξεκινάνε κάτι Big Brother νομίζω, Παναγιά και Χριστέ. Reality με Πασόκ, Masterchef νομίζω έχει. Παιχνίδια χωρίς σύνορα ξεκινάνε με... με Φώτη, Φώτη λέγεται, πώς λέγεται, Γιοργαντά. Παρουσιαστή. Δόξα τω Θεώ να έχουμε τηλεόραση να βλέπουμε. Αν μη τι άλλο. Παρ' όλα αυτά, αυτό που παρατηρήσαμε στο χθεσινό GNTM είναι ότι, και θα το αναλύσω γεωπολιτικά κυρίες και κύριοι, έχουμε να κάνουμε, δεν είναι καθόλου τυχαίο, μας προετοιμάζουν, ξυπνάτε! Συνεκμετάλλευση στην πρωτιά. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι τυχαίο αυτό, κυρίες και κύριοι, γιατί διάφορα μυστήρια συμβαίνουν εκεί. Λέτε να δεν δάχτυλος Ερντογάν. Κανείς δεν μπορεί να το αφισβητήσει αυτό. Με βγείτε και αφισβητήστε το. Γιατί εδώ, κυρίες και κύριοι, εκπομπή πάνω απ' όλα κοιτάει το τι μας κρύβουνε. Αποκαλύπτει. Πολλοί περιμένουν να ενσωματωθεί η Β' Αθήνας μέσα, πως κάναμε παλιά στις εκλογές. Άλλο το αποτέλεσμα και μέχρι να μπει η Β' Αθήνας, βέβαια τώρα αυτά έχουν σπάσει στην... τα έχουν σπάσει εκεί στην Αθήνα. Πάντα το είχα κόμπλεξ. Εννοείται, γιατί κυρίες και κύριοι το αποτέλεσμα το εκλογικό να το διαμορφώνει Β' Αθήνας. Δηλαδή Β' Θεσσαλονίκης, Γερακαρού, Λαγκαδά, στα Λαγκαδίκια, το Καβαλάρι, Χαλάστρα. Το ζαγκλιβέρι δεν παίζει ρόλο. Γιατί να περιμένουμε το Περιστέρι, τον Μπουρνάζι, τα Λιώσια και το Καματερό, κυρίες και κύριοι, ερωτώ σε μια τόσο κρίσιμη στιγμή, σε μια τόσο μεγάλη καμπή της ιστορίας. Αφορμή για όλα αυτά, ο τελικός του GNTM. Θύμισε, ναι, η Β' Αθήνας είχε διαμορφώσει εκείνο το περιβόητο αποτέλεσμα, τη μεγαλύτερη ανατροπή όλων των αιών, το 2000. Νέα Δημοκρατία, Άσο, Πασόκ τελικό. Όταν μπήκε η Β' Αθήνας, όλο το βράδυ βλέπαμε Νέα Δημοκρατία πανηγύριζαν στον δρόμο έξαλλοι. Οι φίλοι της μεγάλης φιλελεύθερης παράταξης. Και τσάμα αρχίζαν να παστελούν τα γκολάκια μετά εκεί. Λάλιο της. Ή το Β' Αθήνα εκείνη την χρονιά. Πάντως η αλήθεια είναι ότι με τόσους διορισμούς που έχει κάνει η νυν κυβέρνηση θα μπορούσε να διορίσει και έναν υπεύθυνο, ρε παιδί μου, στα κουμπιούτερ. Βάλτε έναν άνθρωπο Control Alt Shift εκεί να πατάει για να μπορεί να υποδεχθεί το πάθος, το μανιασμένο πάθος των τηλεθεατών που θέλανε να ψηφίσουν για το ένα και μοναδικό λεπτό που μπαίνανε στο σερβερ και ο σερβερ δεν άνοιξε ποτέ. Θα μπορούσε να το κάνουν αυτό. Αλλά δυστυχώς. Εν τέλει δεν ξέρω αν υπήρξε άνθρωπος που ψήφισε. Αν θα ψήφισε, νομίζω θα ήταν και θα ήταν μέλος της περιβόητης μεσαίας τάξης στην επόμενη ανάλυση, δηλαδή του πρωθυπουργού μας. Θα είναι και αυτό εντός. Ψυχιατρία λοιπόν, κυρίες και κύριοι, με αυτά και άλλα πολλά πολύ ενδιαφέροντα ζητήματα.
σήμερις μέχρι και τις 12 είπαμε μοναχούλης, μοναχούλης, καθότι ο Σταύρος είναι στα λεκανοπέδια της Αττικής, είναι στα κέντρα των αποφάσεων. Μπορεί να το στείλουμε και στα στούντια του Σταρ να κάνει το ρεπορτάζ του. Εντάξει, μπορεί και να ανοίξουμε γραμμές αμέσως μετά την επιστροφή της εκπομπής, να το πάμε παρεούλα κιόλας. Δεν θα βγει ο Σταύρος στα τηλέφωνα. Να οργανωθώ, λέει, καλά. Δακρύσαμε. Ποιος ξέρει τι συνέβη. Το ψυχιατρίο Συντροφιά έχει τα Welcome Stores Αλεξιάδης. Ψάχνεις ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές συσκευές σε τιμές κόστους? Όλοι οι δρόμοι οδηγούν στα Welcome Stores Αλεξιάδη. Έλα και μάθε τις αχτύπητες προσφορές μας. Για αυτή την εβδομάδα, laptop Dell Inspiron 3582, 15,6 ιντσών οθόνη και επεξεργαστή Dell N 4000 από 379 στα 299 μόλις, και δώρο ένα σειρματοποντίκι Welcome Stores Αλεξιάδης στους αμπελόκηπους Φίλιππου Πόλεως 57. Τα πολύχρωμα όνειρα μαζί μας. Ένα κατάστημα αφιερωμένο στις πιο βασικές ανάγκες του παιδιού σας από βρεφικιός και την εφηβική ηλικία. Αποκλειστικός αντιπρόσωπος Θεσσαλονίκης στα έπιπλα Select. Με 5 χρόνια εγγύηση σε μοναδικά σχέδια παράμυλα, σε λειτουργικότητα, εργονομία και ποιότητα κατασκευής. Στη Λεωφόρο Παπα-Νικολάου 150 Γ στα Πεύκα και τηλέφωνο 2315 55 44 99. Όπα! Ανέβασα λάθος φέτα. Εντάξει, τι να κάνουμε, ρε παιδί μου, συμβαίνουν και αυτά τα πράγματα. Μαζί μας και ο Σκαμάτρας. Ο Όμιλος Επιχειρήσεων Σκαμάτρα εδώ και 35 χρόνια δημιουργεί δυναμικά στην Ελλάδα και τα Βαλκάνια, παρέχοντας τον τρόπο και τα μέσα για τη διαμόρφωση του εσωτερικού και εξωτερικού χώρου. Γύψος Αρίδης Ψευδοροφές αναλαμβάνει ξενοδοχεία, εμπορικά κέντρα, οικίες καταστήματα στο 6ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Λαγκαδά Ευκαρπία στο 2310-68-61-42. Θα κάνουμε μια πρώτη διαφημιστική ανάπαυλα και θα επιστρέψουμε εδώ με όλα τα φλέγοντα ζητήματα και αγωνιστικούλα και προγνωστικούλια και δεν ξέρω κι εγώ τι μπορεί να μας επιφυλάσσει η μέρα. Μείνετε συντονισμένοι. Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, με Delight Grooves in the Heart. Πώς τα λένε στους εύθυμους FM. Για την Παρασκευή, εκεί έξω, ό,τι και αν κάνετε, όπου και αν είστε, αφήστε πίσω όλα τα προβλήματα και χορέψτε και γκρουβάρετε. Ένα μεγάλο πάρτι παίζει. Καλά, αυτά δεν παίζουν πουθενά πλέον. Ψυχιατρίο, επιστρέψαμε εδώ στο Λίμπερο 107,4 και θα ανοίξουμε από τώρα γραμμές, γιατί όχι, για τις χιλιάδες του κόσμου που επιθυμεί να συντονιστεί μαζί μας και να συμπορευτεί. Από Αγέρο στο 2310287 και 3 οκτάρια μπορείτε να καλείτε ή και όχι. FM και ενώ μηνυματάκια, αποστολή στο 54526 για τα μηνυματάκια σας. Και στον λόγο, επειδή που φιλοξενεί το ψυχιατρίο όλη την σεζόν απάνω του, μηνυματάκια με κάθε τρόπο και πνευματικά και τηλεπαθητικά εννοείται. Παρασκευούλα 20 του μηνού Αγίου Ιγνατίου Θεοφόρου είναι σήμερις. Εορτάζουν ο Ιγνάτιος, ο Ιγνάτης και η Ιγνατία Σκέτο. Δεν έχουμε καμία παγκόσμια ημέρα. Νωρίτερα προκλήθηκε μία αναστάτωση στο κέντρο της Θεσσαλονίκης γιατί βρέθηκε μία βαλίτσα στην παραλία, στο ύψος εκεί της πλατείας Ελευθερίας, η οποία ήταν αναπλαστή αλλά δεν πρόκειται, γιατί όχι, να παραμείνει λίγο λαμαρίνα. Είχαν κλείσει κάποιοι δρόμοι, μια υποπτή βαλίτσα, εν τέλει δεν πρέπει να συνέβη κάτι. Μάλλον, φαντάζομαι, το είχαμε καταλάβει. Δεν πήγε πολύ μακριά αυτή η βαλίτσα. Πόσο αστεία, βρε παιδιά. Καλημερίζουμε την πρώτη μας γραμμούλα που μας κάνει ποδαρικό στη σημερινή μας εκπομπούλα. Καλημέρα. Καλημέρα, Φούρναρης. Έλα, τι φωνή είναι αυτή, να πούμε. Έλα, καλημέρα από εξωτική Νεάπολη. Νεάπολη, γιατί? Έτσι λέω, Νεάπολη, γιατί εσύ δεν άλλαξες ώρα και λες. Και εγώ λέω Νεάπολη τώρα. Έλεγα Σταυρούπολη, άλλαξες ώρα. Λέω ό,τι θέλω, λέω και εγώ. Ό,τι θες κάνεις εσύ, κάνουμε ό,τι θέλουμε. Τι φωνή είναι αυτή, έτσι? Τι περιμένεις τώρα, τέτοια ώρα δεν έχω όρεξη. Λέω, επειδή είναι λόγο, επειδή, σαν λόγο επειδή έβαλε και το Σαββατοκύριακο και ήταν το αγαπημένο μου τραγούδι. Το συχαίνομαι. Το συχαίνομαι, μακάρι να γίνει σαν του. Να φύγει από το YouTube. Λοιπόν, κατάλαβα εγώ πώς η ζωή μου αυτή να κάνει σαν το
Σαν το. Πώ το λένε, να το κατεβάσει. Συμπόι, σαν το συμπόι να κατέβει, να μην να καεί και την τελευταία κασέτα να μην υπάρχει το κολό. Αυτό τραγούδι, άντε τώρα μην βρει. Λοιπόν, κάθε λίγο γιατί έχω εδώ το δεξί μου χέρι τώρα. Ακούς να βάλω ανοιχτή ακρόαση, να ακούσει, ακούσα το ράδιο. Να ακούσω και τα δύο να πάει. Θα γίνει έκο. Έκο, έκο και να διπλασιαστεί και χρωματικότητα ταυτόχρονα. Ναι, άνα πράγμα. Ανοίγω το ράδιο. Άνοιξε και το κινητό, ας ακούμε και μέσω ίντερνετ. Από αμάξι μέσω ίντερνετ, από το ακουστικό. Θα βάλω και ένα. Έχει εδώ τώρα έναν Πακιστανό, εδώ θα πάρω και ένα από το. Άνοιξε και το παράθυρο για να ακούνε και τα διπλανά αμάξια στο φανάρι. Ναι, ναι, άνα πράγμα. Ναι. Να είμαστε πάρα πολύ. Κάτσε να εδώ. Να είστε. Έλα, κάτσε να ακούμε. Να κορδάρω κιόλα. Γιατί περίμενε. Κάτσε να ανοίγω το παράθυρο, το ακούς. Ναι, ναι. Έλα, βάλε λίμπερο. Βάλε λίμπερο, να με ακούει μέσα. Με κοιτάει μέσα, με κοιτάει μέσα. Τι άλλο θα κάνω, δεν μπορώ να τη μαζέψω, να ξέρεις κανένα. Δεν παίρνει ούτε λευτέρες, ούτε παφούλιας. Όλος έμεινα, σαν τους παλέμαχους. Το επόμενο βήμα είναι να βάλεις μια ντουντούκα, σαν τους αλουμίνια. Ναι, σταμάτα τώρα, έχει ο Πακιστανός πουλάει τέτοιο. Πουλάει λάδια. Να βάλουμε και ένα προάμβο. Πες τον, τον άνθρωπο παντού. Πακιστάν ξέρεις τώρα, που είναι. Τώρα είμαι, μέχρι να, από την Νεάπολη μόλις ξεκίνησε και από τα συμμαχικά, τώρα έφτασε έξω από το σπίτι σου είμαι πάλι. Τυχαίο δεν είναι. Και στο ψυχιατρίο έχουμε. Δεν έχει κίνηση δηλαδή. Δεν έχει τίποτε άδεια. Αυτά είναι ψέματα όλα αυτά που λένε. Γιατί η Σταυρούπολη είναι η μόνη περιοχή που δεν έχει στολιστεί τίποτε, δεν υπάρχει. Ισχύει αυτό, δεν έχει. Λίγο εκεί στο Δημαρχείο έχει το ίδιο καράβι τόσα χρόνια. Το ίδιο καράβι, ναι, εδώ ο κόσμος πήγε στο φεγγάρι και εμείς βάζουμε εκεί καράβι. Και κάτι λαμπάκια έξω από το, πάλι από το Δημαρχείο. Ναι, δεν έχουμε ένα δέντρο. Βάζω στοίχημα τώρα. Δηλαδή πάλι τα γάρια, πάλι πέρσι το ξεστολίσαν το Πάσχα το δέντρο στην πλάτη Τερψίας. Πάλι φέτος έτσι. Το λέω δημόσια και πάλι να το κάνουν. Πάλι Πάσχα το ξεστολίσουν. Πρέπει να πιάσουμε και τους παλαιοημερολογίτες. Είμαστε ναι, πάνε, πράγμα, ναι. Σε παρακαλώ. Ναι, εμείς πάμε το παλιό εδώ, πάμε το παλιό, ναι. Με το πολύ παλιό μη σου πω. Μάλιστα, ναι. Ωραία. Έγινε, άντε, θα τα πούμε, άντε, φιλιά. Τσο. Λοιπόν, ανοίγω, όπως καταλάβατε, ανοίξαμε γραμμές μόνο και μόνο για να πάρουν. Αυτός ήταν ο μοναδικός άνθρωπος που ζήτησε. Άνοιξε γραμμές εδώ να κατακλειστεί το τηλεφωνικό μας κέντρο. Παρ' όλα αυτά, όποιος επιθυμεί στο 2310287 και 38 για επικοινωνεί με την εκπομπούλα μας. Λαϊκά δικαστήρια έχουν στήσει στο Open για το χθεσινό GNTM. Καταπληκτικό είναι, όταν σας λέω ότι είναι εκπορευόμενα όλα μέσα από την αθλητική ζωή, με τίτλους και πρωτοσέλιδα, ακριβώς τους ίδιους που θα βάζαμε και εμείς εδώ των αθλητικών. Διότι καινούριο έχει στο ίδιο έργο εθεατές. Οι τηλεθεατές του GNTM έγιναν, λέει, τα ίδια με πέρυσι. Παράδοση να πέφτει το σύστημα την ώρα της ψηφοφορίας. Πώς δεν πήγα το GNTM θέλει με αυτό και όχι κάθε χρόνο τα ίδια και τα ίδια. Εδώ η φωνή του λαού θα εισηκουστεί σήμερα, κυρίες και κύριοι. Όχι μόνο το Twitter, να σχολιάζετε. Είμαστε μικρά πουλάκια των FM. Κατά τα άλλα, Σαββατοκύριακο έρχεται με πρωταθληματάκι, να μην το ξεχνάμε αυτό. Είπαμε μετά τα φυσιολογικά αποτελέσματα της προηγούμενης αγωνιστικής. Είναι η τελευταία αγωνιστική πριν από το τέλος του χρόνου, μετά την ευόλυμη αυτής της εβδομάδος. ΠΑΟΚ, Ολυμπιακός, χεράκι προελάβουν και πολύ δύσκολο μέχρι να παίξουν μαζί την πρώτη τελευταία αγωνιστική να σκοντάψουν κάπου. 37 έχουν αμφότεροι. Στην τρίτη θέση είναι η ΑΕΚ με 27, τέταρτος Όφη με 23, Άρης Παναθηναϊκός 21. Ο Άρης πήρε μια μεγάλη ανάσα στη μάχη που δίνει για την κατάκτηση της, για το πλασάρισμα μάλλον στα play-off. Η Ξάνθη παραμένει εκεί στους 20, δεν ξέρουμε πότε έχει να πάρει νίκη. Πήρε ένα βαθμό, Τσίμπησε ένα βαθμό απέναντι στο Πανετολικό. Ατρόμητος 19, ΑΕΛ 19, Λαμία 18, Βόλος 17, Αστέρας Τρίπολης 12 και Πανιώνιος Πανετολικός δίνουν το δικό τους αγώνα, δίνουν τη δική τους μάχη, παίζουν το δικό τους πρωτάθλημα. Ποιος θα αποφύγει τον απευθείας υποβιβασμό? Καλημέρα στη γραμμούλα. Σαββατοκύριακο. Επιτέλους, το ξαναπούμε. Σπάσαν τα τηλέφωνα για να ζητήσουν το κομμάτι, ναι. Καλημέρα, τι κάνεις? Είμαι πάρα πολύ καλά, εσύ πώς είσαι? Καλά, ευχαριστώ. Τι νεύρα ήταν αυτά του Φούρναρη πρώτα απ' όλα, εντάξει, με σύγχυσε. Εντάξει, τέτοιο μίσος για τραγούδι δεν έχει ξαναυπάρξει.
Είχε υπάρξει για δικά μου. Όχι από το φουρνάρι, από άλλους. Από άλλους. Μπορεί και να υπάρχει. Τι λέει, πώς είσαι? Πήρα να εκφράσω τα νεύρα μου και εγώ για τον τελικό χτες. Εντάξει, μην κατάσταση αυτή. Πες τα, εδώ όλα. Στημένα όλα, μάλλον είναι στημένα όλα. Τα... Εκεί καταλήγω. Στημένα όλα, να, εδώ. Πιάστηκε χθες κύκλωμα στημένων αγώνων στις Σέρες, στην πατρίδα. Στο οποίο εμπλέκεται και ένας αστυνομικός. Στείνανε παιχνίδια του ερασιτεχνικού πρωταθλήματος. Μήπως στείνανε και GNTM, Αυτοί που στείλαν το ερασιτεχνικό να στήσουν και GNTM, ναι. Τόσο ψηλά φτάσανε. Γιατί όχι, μπράβο. Παιδί μου, γιατί όχι. το GNTM χθες είχε ερασιτεχνική μετάδοση, ερασιτεχνική παραγωγή ήταν αυτό το πράγμα. Μα ναι, δηλαδή, να πω ότι δεν έγινε και πέρυσι, δηλαδή φτιάξτε τώρα εσείς, δεν το περιμένετε. Έτσι, δηλαδή αναγκαζόμαστε, θα αναγκαστούμε να βλέπουμε GNTM άλλων χωρών. Όπως ο κόσμος βλέπει Bundesliga, βλέπει League One, βλέπει Premier League κτλ. Καταλαβαίνεις γιατί μιλάω, φαντάζομαι. Φυσικά. σου έχω και ένα αστείο που δεν είναι και πολύ αστείο. Τώρα ήταν GNTM 2 και είχαμε 2 νικήτριες. Του χρόνου θα έχουμε 3. Χαχαχαχα, πολύ καλό. Βρήκες την κατάλληλη εκπομπή. Ναι. Να εκφράσω το χιούμορ. Επίσης θέλω μέσα από αυτή την εκπομπή να εκφράσω και την αμέριστη συμπαράστασή μου στον πρώην σύντροφο της Κάτιας. Εντάξει, που ο καημένος γύρισε με άδεια χέρια και εντάξει, ό,τι χρειαστεί είμαστε μαζί του. Του το πήρε το ΒΑΡ την πρόταση γάμου. Για όσους δεν γνωρίζουν, ένας από τους μνηστήρες τέλος πάντων των γυναικών που ήτο στην τελική τριάδα έκανε πρόταση γάμου στον αέρα, πώς να το πούμε, στο μαγνητοσκοπημένο αέρα και αρνήθηκε. Δηλαδή, goal line technology, το πήρανε πίσω. Στην αρχή όλοι πιστεύαν ότι θα πει ναι, αλλά μετά λέει άστο καλύτερα να το εξετάσουμε, ας πούμε, στο μετέπειτα. Και εσένα σε συγκλώνησε δηλαδή αυτή. Ναι, με συγκλώνησε, δηλαδή το λυπήθηκα τον άνθρωπο. Γιατί το λυπήθηκες? Και αυτή κάποια δηλαδή, ας έλεγε ναι, και μετά όταν έκλεινε η κάμερα να του έλεγε εντάξει. Τι λέει? Το είπα επειδή ήταν η κάμερα, ρε παιδί μου. Ακόμα χειρότερο. Αυτό που λες είναι ακόμα χειρότερο. Λες. Εντάξει, και άλλος τώρα. Καλά, παιδί, και αυτός στη γουριά πήγε στην κάμερα, ναι, μπροστά να κάνει την πρώτη. Τόσο σίγουρος. Τόσο σίγουρος. Αυτό είναι μάθημα ζωής. Μάθημα ζωής, να μην υπερβάλλουμε των δυνατοτήτων μας. Για να δω. έτσι ακριβώς. Είσαι και εσύ αγανακτισμένη, φαντάζομαι, μαζί με όλο το. Ναι, τι. Τζάμπα τελικός, οκ, okay, από τις 3 αποκλείσαμε τη μία, okay. Ναι, εμείς είμαστε με την Casey, η οποία είναι μοναδική που δεν πήρε κάτι. Και είναι τυχαίο. Καημένη, δεν θα ήθελα να είμαι η Casey. Θα φωνάξω. Πού είναι από τη Θεσσαλονίκη? Για κόμμα, μας ακούτε εκεί στα κέντρα των αποφάσεων. Τι λέω γι' αυτό, εννοείται γι' αυτό. Δεν έχουμε ΟΑΣ. Δεν έχουμε αρχαία. Δεν έχουμε πάρκινγκ. Οπότε νομίζω επανερχόμαστε στην πρόταση που είχαμε κάνει στις αρχές της οντισιών, στο γύρο της Τζικώστα. Ναι. Πάνω για GNTM της Θεσσαλονίκης, δεν γίνεται. Να χωρίσουμε την Ελλάδα στα δύο, μοντέλα στα Τέμπη, αυτή τη στιγμή να τελειώνουμε με αυτή την παροδία. Ναι, δεν κατάλαβα. Δεν έχει υπάρξει ποτέ Θεσσαλονικιός νικητής reality. Αν ανατρέξετε στην τηλεοπτική... Σε κανένα reality. Σε κανένα! Δεν θυμάμαι βέβαια, αλλά τέλος πάντων. Άντε, ο Τσάκας το πρώτο Big Brother ήταν από την Ημαθία. Άντε, πες δικό μας παιδί, ας πούμε. Α, κοντά. Τροποντινά. Αλλά τα τελευταία χρόνια, γιατί αν το έπαιρνε η Casey, βέβαια μπορεί να λέγανε το GNTM των Πρεσπών. Από την άλλη, να είχαμε άλλα ζητήματα. κατάλαβες τώρα. Τι λίμνες είχαν εκεί πέρα, σε αυτές τις δύο τις νικήτριες. Πού είναι αυτές οι δύο νικήτριες? Δεν ξέρω. Ποιος έχει τις μετοχές της Άννας Μαρίας και της Κάτιας? Για να έρθουν εδώ κάποιοι υπεύθυνοι να μιλήσουν επιτέλους. Ζητήματα που σήμερα είναι Παρασκευή πριν τα Χριστούγεννα. Καταλαβαίνω, ο κόσμος βρίσκεται σε μια. Ποια Χριστούγεννα? Τα Χριστούγεννα αναβλήθηκαν με αυτά που έγιναν. Ποια Χριστούγεννα? Αυτά τα λέτε Χριστούγεννα? Είμαστε στα κάγκελα, έτσι. Πες τα, Χριστίνα μου. Και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την καταλητική του παρέμβαση. Επίσης. Αχ, ευχαριστώ. Με κλείνει. Όχι, με ρε κλινείς. Παιδί μου, πες. Επίσης, το άλλο που με προβληματίζει πάρα πολύ. Mm-hmm. Και πέρσι, πάλι είχε πέσει το σύστημα. Παρ' όλα αυτά, είχαν μετρήσει οι ψήφοι του. Όσοι πρόλαβαν να ψηφίσουν, μετρήσανε αυτές οι ψήφοι. Φέτος τι έγινε? Ή πέρσι ήταν πιο στημένα όλα και παρόλο που έπεσε το σύστημα. Πέρυσι το είχαν μαγειρέψει καλύτερα. Φέτος δεν τους βγήκαν τα κουκιά. Τους χάλασε η μπουγάδα.
Γιατί ήρθε η Σαλονικιά να πούμε να πάρει τον τίτλο, αλλά είδαμε κυρίες και κύριοι. Χάρτινο GNTM, χάρτινο. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Μόνο εμείς εδώ αποκαλύπτουμε το τι συμβαίνει το τρίτο ημίχρονο. Ευτυχώς που υπάρχει και. Ευτυχώς που υπάρχει και. Μαθαίνουμε την αλήθεια. Και ένα αθλητικό ραδιόφωνο που. Θα πρέπει να επιληφθεί του ζητήματος. Μάλιστα. Τώρα λοιπόν σε κλείνω και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την κέρια καταλυτική σου παρέμβαση, Χριστίνα μας. Μην είναι συντονισμένη να ακούσεις. Θες να δώσουμε προγνωστικά να κάνουμε το παλιό το σύστημα. Θα ήθελα, η αλήθεια είναι, αλλά μήπως έχω καταχραστεί πολύ το χρόνο. Όχι, ρε παιδί μου, άμα τις παίρνει και κανένας μας ακούει. Όλοι γυρίζανε σταθμό να ακούσουν αθλητικά. Όλη μέρα μπάλα, όλη μέρα μπάλα. Είχαμε Τετάρτη μπάλα, Τρίτη μπάλα, Πέμπτη μπάλα. Σήμερα μπάλα, μπάσκετ, αύριο μπάλα, μεθαύριο, Δευτέρα. Εντάξει, βρε παιδιά, εντάξει, βρε παιδιά. Λοιπόν, ας πούμε και τίποτα άλλο. Ας πούμε. Ας δώσουμε την αγωνιστικούλα μας που έχουμε μπροστά. Γιατί... Ναι, για σίγουρη επιτυχία. Έχει. Πάρτε χαρτί και μολύβι. Ναι. Λοιπόν, αύριο στις 7:30 Αστέρας Τρίπολης Ξάνθη. 1-0. Επειδή δεν συμπαθείς και εσύ ιδιαίτερο στην Ξάνθη από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Καθόλου δεν τη συμπαθώ. Η Ξάνθη που δεν ξέρουμε από πότε έχει να βάλει γκολ. Ο Αστέρας Τρίπολης και αυτός είχε κάποια παρατεταμένα αρνητικά αποτελέσματα. 1-0 θα συμφωνήσω μαζί σου. 1-0 θα το δώσω κι εγώ. 2,7 δίνει ο Άσος. Λαμία ΑΕΚ στις 8 αύριο Σαββάτο. 0-2 η ΑΕΚ θα περάσει μέσα από την Λαμία. Το βλέπω εγώ 1-2. Θα πάω με τη νίκη της ΑΕΚ, την οποία τη δίνει στο 1-47, αλλά και γκολ-γκολ. Γιατί... Εντάξει, πηγαίνει και λίγο στο χ το μάτς, αλλά θα το πάρει η ΑΕΚ. Και το γκολ-γκολ πληρώνει συγκλονιστικά. 2-35. Μια χαρά είναι. Ναι. Μια χαρά. Και βλέπουμε και ένα γέρο και προς τη νίκη της ΑΕΚ. Την Κυριακή. Λάρισα Πανιώνιος. Η Λάρισα είναι ο λιγότη με την πλάτη στον τοίχο, με την έννοια ότι είναι πάρα πολύ ανάστατο το κλίμα εκεί. Καλά, μου πεις από την αρχή της χρονιάς με τον Γκούγια. Δεν ήταν και τα πράγματα ποτέ ήρεμα. Ο Πανιώνιος παραμένει. Πολύ δύσκολο τώρα αυτό το μάτι. Είναι δύσκολο. 1,75 δίνει ο άσος της Λαρίσης. Η Λάρισα, αν χάσει, θα έχουμε ντράβαλα πολλά εκεί στο ILFC Arena. Δεν ξέρω κατά πόσο ο Πανιώνιος. Ένα χάσει πάνει. Τότε. Ναι, λέω. Πόσο, δώσ' το. Για να δούμε τι μπράβαλα θα έχουν. Ναι. Πώς είπα, είναι πρώτη Λάρισα. Λάρισα Πανιώνιος, Πανιώνιος. 0-1. Θα το δώσω εγώ 2-1, άντε θα βάλω τη Λάρισα να κερδίσει. Έτσι, να έχουμε κάλυψη, ρε παιδί μου, ότι και να βγει θα είμαστε νικητές. Πανετολικός όφη στις 5, στις 3 είναι αύριο το Λάρισα Πανιώνιος. ο Πανετολικός και αυτός χωρίς νίκη. Ο Όφης κοράρει, κάνει ράνι. 1-2. 0-1 θα το βάλω εγώ. Νίκη του Όφη. Νούπο σου Βόλος, Ολυμπιακός στις 5:15 αύριο Σάββατο. 0-3 θα το βάλω εγώ. Παναθηναϊκός Άρης στις 7:30 της Κυριακής. 1-1. Μαζί σου είμαι και εγώ, πιστεύω 1-1 θα λήξει. Θα σκοράνουν και δύο ομάδες. Πάνω από 2 δίνει το γκολ-γκολ και είναι μια πολύ καλή στοιχηματική επιλογή κατ' εμέ. Και πάω κατρόμητος στις 6 ώρα της Δευτέρας. 2-0. Μαζί σου, συμφωνούμε σε όλα σήμερα. Ναι, τέλεια, σε όλα. 2 και εγώ. 2-0 και όταν εγώ. Όταν συμφωνούμε, κάτι πιάνουμε. Ναι. Λοιπόν, θα τα ανακεφαλαιώσουμε αυτά που βρήκαμε μαζί. Ποια ήταν, συμφωνήσαμε στον Αστέρα, στον Παναθηναϊκό, στον ΠΑΟΚ, σε ακριβή σκορ. Μάλιστα, μ' αρέσει. Τέλεια. Έτσι λοιπόν. Τα έχουμε αυτά. Σε ευχαριστούμε. Ελπίζουμε οι προφητείες σου, Χριστίνα, μας να βγουν αληθινές. Να μοιράσεις δώρα στα παιδάκια σαν τους τρεις μάγους. Αν οι τρεις μάγοι πηγαίναν στο GNTM, οι δύο θα μπαίναν μέσα στη φάτνη. Του τρίτο θα βγάζαν απ' έξω. Κατάλαβες αυτά. Oh, no. Έτσι, θα πει αυτά. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα φιλιά μας. Άντε, φιλιά. Καλημέρα. Στο λεκανοπέδιο της Αττικής. Τσάου. Έτσι, κυρίες και κύριοι, μια μακροσκελής και GNTM-ική ανάλυση, αλλά και ποδοσφαιρική ανάλυση. Γιατί είπαμε, έχουμε την αγωνιστικούλα μας μπροστά. Μέσης άκρης έτσι τα ξεπετάξαμε τα ζητήματα. Για να έχετε μια εικόνα, να έχετε μια κάλυψη, μια χαρά. Μετά να δούμε τι θα κάνουμε τα Χριστούγεννα. Μαύρα Χριστούγεννα χωρίς πρωταθλήματα. Κάτι Premier League, κάτι τέτοια θα έχει λογικά. Αυτή εκεί στην Αγγλία δεν σταματάν ποτέ.
Ολοκληρώνουμε την πρώτη ώρα του ψυχιατρίου, του μοναχικού σήμερα ψυχιατρίου, καθότι ο Σταύρος αλλάζει φανελάκι από χθες το βράδυ μετά την μεγαλειώδη του εργασία στο Πανιόνιο ΣΠΑΟΚ. Ο Σκιαμάτρας μαζί μας, έκτο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Λαγκαδά στην Ευκαρπία στο 2310-68-61-42. Εδώ και 35 χρόνια δημιουργεί δυναμικά στην Ελλάδα και τα Βαλκάνια προπαρέχοντας τον τρόπο και τα μέσα για τη διαμόρφωση του εσωτερικού και του εξωτερικού χώρου. Σκιαμάτρας Plasterboard Specialists. Γυψοσανίδες, ψευδοροφές, αναλαμβάνει ξενοδοχεία, εμπορικά κέντρα, οικίες και καταστήματα. Και τα πολύχρωμα όνειρα. Εκεί όπου μπορείτε να βρείτε καρότσια, καθίσματα αυτοκινήτου, βρεφικές κούνιες με την ποιότητα Πεγκεπερέγκο, το είπα σωστά, Britax, Cam, πάλι και άλλων γνωστών εταιριών. Στηλεοφόρο Παπα-Νικολάου 150 γάμα στα Πεύκα, στο τηλέφωνο 23-15-55-44-99. E-shop polychromaonira.gr, Facebook Polychroma Onira στα ελληνικά και Polychroma Onira 2015 με ξένα γράμματα στο Instagram. Εκεί που σχολιάζετε τη φραουλίτσα που λέει και ο Σταύρος, ή τα χθεσινά τεκτεκνεώμενα από το GNTM και τα Welcome Stores Αλεξιάδη, στους Αμπελόκηπους, στη Φιλιππούπολεως 57. Τα πάντα για ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές συσκευές σε τιμές κόστους. Όλοι οι δρόμοι οδηγούν στα Welcome Stores Αλεξιάδη. Πηγαίνετε μια βόλτα από τη Φιλιππούπολεως και μάθετε για τις αχτύπητες προσφορές που υπάρχουν. Αληθινές Black Friday σήμερα που είναι Παρασκευή και όχι αυτές τις μούφα που σχολιάζαμε όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Θα πάμε να κάνουμε το μικρό μας διαφημιστικό διάλειμμα καθώς ολοκληρώσαμε την πρώτη ώρα του ψυχιατρίου. Και εδώ, επιστροφή με ανοιχτές πάντα τις γραμμές. Καλείτε στο 231-0287-38. Για μείνετε συντονισμένοι, επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι, εδώ στην δεύτερη ώρα του ψυχιατρίου, στο Λίβερο 107,4 μόνοι μας. Σημερίς, λόγω επειδή της χθεσινοβραδινής παρουσίας του Σταύρου Κόλκα στο γήπεδο της Νέας Σμύρνης, στο διπλό του ΠΑΟΚ επί του Πανιωνίου με 0-2, καλούμαστε σήμερα να τραβήξουμε το κουπί. Καλημερίζουμε το φίλο μας τον Μάνθο από το Ντόρτμουντ, μας στέλνει τις καλημέρες του. Καλημερίζουμε τους φίλους μας, το φίλο μας τον Γιώργο που μας λέει και να βγάλουμε γραμμές. Βγάλαμε Γιώργο, το φίλο μας το Θανάση από τα Γιαννίτσα. Στα Γιαννίτσα θα είμαστε 27 του Δεκέμβρη, την άλλη Παρασκευή, στο Ετουάλ. Για τους φίλους εκεί της γενέτειρας του Δημήτρη Πέλκα. Την Κυριακή για τους φίλους της Δυτικής Μακεδονίας, μεσημεράκι, μια χαρά, μετά τα ψώνια, στο πεζόδρομο εκεί στο Μαδρακούκο και στο Times ανάμεσα, όπως δώσαμε πέρυσι και γκρεμίσαμε την κονσόλα. Το μεσημεράκι της Κυριακής, λίγο μετά τις 4, θα βρισκόμαστε full band Babies Batmanidis Company. 1η του Γενάρη εδώ στο Rover για όσους ερωτούν που θα κάνουν πρωτοχρονιά και ποδαρικό για τη νέα σεζόν. Και έρχονται και άλλες εμφανίσεις. Καλημερίζουμε το φίλο μας τον Γιώργο. Μας γράφει καλημέρα Μπάμπη, βάλε και το Are You Talking To Me από κάτω, ταιριάζει. Για ποιο λες? Καλημέρα στη γραμμούλα που δεν ξέρω αν έχει την καλημέρα, υπομονή. Καλημέρα. Αγόρι μου, πού είσαι? Εξαφανισμένος στους Αμπελόκηπους είμαι. Εξαφανισμένος στους Αμπελόκηπους. Ναι, Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη. Καλά είμαι, καιρό έχω να σ' ακούσω, είσαι καλά? Δόξα το Θεό. Με υγεία να έχουμε όλο τον κόσμο, καλά Χριστούγεννα. Ναι, καλά Χριστούγεννα και καλό φαγητό. Αυτή είναι η ευχή της εκπομπής μας. Ναι, να σου πω κάτι. Για πες. Νόμιζα να έφευγα Άγιο Όρος λόγω τώρα. Λόγω για εκεί θα πιάσει απογορευτικό. Να το δελτίο. Οπότε πότε πρέπει να φύγεις? Φύγε να πας να αποκλειστείς. Δεν θα φύγεις τελικά? Όχι. Ξέρεις τι ήθελα? Τι? Επειδή με ακούει ο Φούρναρες τώρα. Ο Παλαβός με τις τυρόπιτες. Γιατί κάθε βράδυ κάνει και πηγαίνει κάπου, έχει πάρα πολλούς Παλαβούς μαζί. Εσένα πώς δεν σε τσάκωσε εκεί? Εσύ είσαι δικός. Δεν μπορώ, γιατί δεν μπορεί 4 με 2 Παλαβούς ακόμη. Έτσι, μπράβο αγόρι μου, εσύ είσαι αποκλειστικός δικός μας. Δεν σε δίνουμε, έχει συμβόλαιο. Ξέρεις, με την εκπομπή.
επειδή σε ακούω τώρα δεν έχω ακουστικά, ναι. Κάνουμε μια παλικαρία να αφιέρωσουμε του Φουρνάρη ένα τραγούδι. Ξέρω εγώ ένα τραγούδι. Για ρίχτο, μαζί θα το τραγουδήσουμε. Παλικαρίσκια. Ναι. Ποιο? Βρέχει φωτιά η στράτα μου. Θες να στο βάλω ή δεν ακούς? Αυτή τη στιγμή δεν ακούς. Δεν ακούω, έχει κόσμο και δεν μπορώ να το τραγουδήσω γιατί δεν είναι θέμα εδώ. Λίγο μαζί. Βρέχει φωτιά στη στράτα μου. Φωτιά που με έχει κάψει για τα φτωχά τα νιάτα μου. Κανένας δεν θα κλάψει. Ωπα, ρίχτω! Η ζωή εδώ τελειώνει. Έτσι έφτιαμα, πάρεις και δουλειά σήμερα. Θα πάω το κανονικά τραγουδιστά να το ακούσω. Το καντήλι μου. Και η ψυχή σαν χελίδων. Εγώ κάνω το έκο. Φεύγει από τα χείλη. Μπράβο ρε Πάφη, είσαι γιγάντας, είσαι ηρωάς. Πάτω τώρα τραγουδιστά να το ακούσω φούρνες. Τώρα που μιλάμε, μάλιστα. Δεν πηγαίνεις Άγιο Όρος, θα κάνεις γιορτές στη Θεσσαλονίκη? Όχι. Πού θα σε συναντήσουμε? Μπορεί να φύγω Αθήνα. Έχω να πάρω κάποια ευλογία, 40 ευρώ από την Αθήνα. Γι' αυτό πάω, δεν πάω για χαβαλέ. Για δουλειά πάμε, ναι. Να σου πω κάτι, μπορεί να το βάλει τώρα που μιλάμε μισό λεπτό και μετά το ακούω. Τι θα το τραγουδί, δεν έχει νόημα. Το τραγουδήσαμε. Μάλιστα, σε ευχαριστούμε. Φιλιά. Άντε, γεια. Μάλιστα. Ο κακοπροαίρετος ο φίλος μας και συνεργάτης και συνάδελφος, ο οποίος αδιεύει, Στέργιος Αναστασιάδης, λέει και μας συμπληρώνει, μάλλον μας διορθώνει για κάτι που είπαμε. Δεν ξέρουμε αν η Θεσσαλονίκη έχει πάρει ποτέ τίτλο στα reality και τα λοιπά. Λέει πως έχει πάρει ο Άκης Πετρετζίκης, μην κρύβεις τον τίτλο που κατέκτησε η ομάδα του Άρεος. Ο Άκης Πετρετζίκης νομίζω στο MasterChef, αν δεν κάνω λάθος, ε. Μάλιστα. Δεν είναι εδώ όμως να αντικρούσει τους φίλους του Άρη. Και τώρα που είπα και για Άρη και για ΠΑΟΚ, δίνουμε μηνυματικώς από 3 εισιτηριάκια για τα μπασκετικά παιχνίδια, τα πολύ κρίσιμα μπασκετικά παιχνίδια των δύο ομάδων. Όχι απλά κρίσιμα, μάτς που αν τα χάσουν, αντίο ζωή. Δίνουν και οι δύο εντός. Αύριο ο Άρης αγωνίζεται στο Nick Gallis Hall στις 3:45 απέναντι στο Λαύριο, ενώ στις 5:45 ο ΠΑΟΚ υποδέχεται τον Προμηθέα Πατρών. Στέλνετε FM και όνομα τεπωνυμάκι, ΠΑΟΚ και Άρης αντίστοιχα, και τσιμπάτε τις προσκλησούλες, τα εισιτηριάκια για τα πολύ κρίσιμα αυτά δύο παιχνίδια. Έχουμε πρωτάθλημα μπάσκετ, θα έχουμε και το επόμενο Σαββατοκυριακό. Δεν σταματάει όπως και το ποδόσφαιρο στις 28 του μηνού, ή μάλλον το άλλο Σαββατοκύριακο, δεν ξέρω αν θα γίνει Σαββατοκυριακή. Ηρακλής ΠΑΟΚ, έχουμε δύο απανωτά ντέρμπι πόλεως. Και με την επιστροφή από τις εορτές, το ΠΑΟΚ Άρης. Χαμός γίνεται. FM και όνομα τεπώνυμο, αποστολή στο 54526 για τα από 3 εισιτηριάκια για τις δύο αυτές ομάδες. 2-31-0-2-8-3-8 για τηλέφωνο επικοινωνίας εδώ με την εκπομπούλα μας. Με το ψυχιατρίο. Χτες είχαμε και την πολύ σπουδαία αναμέτρηση καλαθοσφαιρική στο NBA. Milwaukee Bucks απέναντι σε Los Angeles Lakers. Επικράτησαν οι Bucks των Lakers με 111-104, αλλά το ίσως το γεγονός της αναμέτρησης ήταν το ότι πέρα από ότι βρέθηκαν στο παρκέ, δεν ξέρω αν αγωνίστηκαν οι δύο εκ των τριών Αντετοκούμπο, ο Κώστας και ο Θανάσης, πάντως φωτογραφήθηκαν και οι τρεις. Δεν ξέρω αν έχει ξανασυμβεί αυτό στο NBA, τρία αδέρφια να βρίσκονται στο ίδιο παιχνίδι. Αλλά το γεγονότο της αναμέτρησης ή το ρεκόρ που πέτυχε ο Γιάννης όσον αφορά τα τρίποντα και την ευστοχία. Είχε 5 στα 8. Εδώ καλά βολές τη βάζει. 5 στα 8 και μάλιστα τα περισσότερα τα βαρούσε από τα 8-8,5 μέτρα. Και δείχνει ότι αρχίζει να βελτιώνει το πιο αδύναμό του σημείο, το περιφερειακό σουτ.
Και μάλιστα ο Γιάννης το πανηγύρισε δεόντως, σχηματίζοντας το στέμα πάνω από το κεφάλι του, δηλώνοντας ίσως ότι θα είναι ο επόμενος King, θα πάρει το στέμα από τον LeBron. Δεν ξέρουμε, θα το δούμε. Παρ' όλα αυτά είχε έτσι ένα ενδιαφέρον, κυρίως όπως προαναφέραμε για το 5 στα 8. Τριποντάκι, μια και πιάσαμε τα μπασκετικά, κυρίες και κύριοι. 2-31-0-287-3-8 για τηλέφωνο επικοινωνίας με την εκπομπούλα μας. FM κενό, ονοματεπώνυμο για 3 εισιτηριάκια για το Άρης Λαύριο, αύριο στις 3:45 και ΠΑΟΚ Προμηθέας στο Παλατάκι στις 5:45. Σε άλλες ειδήσεις από το διεθνή χώρο, τώρα δείτε τι μπορεί να συμβεί στα καλά του καθουμένου. Έχεις μια φαγούρα, τι μπορεί να προξενηθεί από μια φαγούρα, δηλαδή. Καταρχήν, παρένθεση, στην Αθήνα δεν ξέρουν το φαγουρίζομαι. Τι είναι, ερωτούν, αν έχουν το Θεό τους. Κλείνει παρένθεση. Αλλά διαβάζω εδώ τώρα ένα συγκλονιστικό δημοψήφισμα που έκανε το γύρο του διαδικτύου. Άνδρας προσπάθησε να ξυστεί και κατέληξε στο νοσοκομείο με μπουκάλι στον πισινό του. Παναγιά και Χριστέ, δηλαδή, πα, τι μπορεί να σου συμβεί. Θα αναλύσουμε το ζήτημα αφού πάρουμε την γραμμούλα. Καλημέρα σας. Έλα, Μπάμπη. Καλημέρα. Έλα, να ακούς, Μπάμπη μου. Βεβαίως, βεβαίως. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα. Πριν πολλά, θέλω να καταγγείλω μια καταγγελία, θέλω να κάνω λόγο επειδή. Βεβαίως. Επειδή το ψυχιατρίο δεν είναι ψυχιατρίο, σήμερα είναι λόγο επειδή. Εντάξει, καταχρηστικά. Και αφού είναι λόγο επειδή, ναι. Πού είναι ο Φωτιάδης. Τα ταλέντα, να βγουν τα ταλέντα. Το καταγγέλλω. Σωστά και λοιπόν, καλά κάνεις. Καλά κάνεις. Καλά Χριστούγεννα, ναι. Θα έχουμε, ναι. Με υγεία. Φιλιά, φιλιά. Καλημέρα. Έτσι, ναι. Ο οργανωτής κερκίδας, ο floor manager της εκπομπής Φουρνάρης, να με ρυμνήσει για να βγουν τα ταλέντα. Καλημερίζουμε τον φίλο μας τον Βαγγέλη που λέει στη Λιλεμπέτη πόδι και δεν έχει σήμερα έλλειψη κόλκα. Καλημέρα, τι λες, ρε. Μια χαρά την είπαμε την στη Λιλεμπέλτ μέχρι στην Άκη. Εντάξει, την είπαμε λίγο μοιρασμένη. Συμφωνήσαμε Αστέρας Τρίπολης Ξάνθη, δώσαμε 1-0. Λαμία ΑΕΚ έδωσε Χριστίνα 2-0. Εγώ 2. Μάλλον 0-2. Εγώ 1-2. Λάρισα Πανιώνης διαφωνήσαμε. Έδωσε νίκη του Πανιωνίου. Δεν θυμάμαι το σκορ. Εγώ έδωσα Λάρισα 1-0. Αλλά το φοβάμαι. Πανετολικό Σόφι δώσαμε 0-1. Νίκη 1-2. Η Χριστίνα δεν το θυμάμαι. Συγγνώμη, Χριστίνα, δεν θυμάμαι τα αποτελέσματά σου, αλλά θυμάμαι τα σημεία σου. Πανετολικό Όφη, δώσαμε νίκη του Όφη. Βόλος Ολυμπιακός συμφωνήσαμε στο 0-2. Παναθηναϊκός Άρη συμφωνήσαμε στο 1-1. Και ΠΑΟΚ Ατρόμητος στο 2-0. Εντάχει δηλαδή, έτσι, γιατί όταν λείπει ο Κόλκας εμείς δίνουμε να μπούμε σκοράκια. Τώρα αν θέλουμε να απομονώσουμε κάτι, είπαμε, μ' αρέσει το γκολ-γκολ το στο Λαμία ΑΕΚ. Μ' αρέσει το γκολ-γκολ στο Παναθηναϊκός Άρης. 2-35 στην ΑΕΚ δίνει στο 2-0-2 δίνει το γκολ-γκολ του Παναθηναϊκού με τον Άρη. Εντάξει, άσο ΠΑΟΚ, διπλό Ολυμπιακό, δεν είπες και κάτι άλλο μεγάλο και διπλό πιθανότατα ΑΕΚ. Τώρα με το Πανετολικό Σόφι δώσαμε και εκεί ένα διπλάκι. Αστέρα Τρίπολης άσο και Πανιόνιο διπλό, αλλά με φοβίζουν λίγο αυτά, να σου πω την αλήθεια. 2-31-0-287-3-8, είπαμε 3 εισιτηριάκια για το ΠΑΟΚ Προμηθέας αύριο στις 5:45 στο γήπεδο της Πηλέας, στο ΠΑΟΚ Sports Arena, και στο Eagles Hall αύριο στις 3:45, Άρης Λαύριο μέχρι και τις 12. Έχετε την ευκαιρία λοιπόν για το θέμα κόλαφο. Δεν είναι τυχαίο ότι χρησιμοποιούμε αυτή την έκφραση. Για τον άνθρωπο που προσπάθησε, λέει, να ξυστεί και κατέληξε στο νοσοκομείο με μπουκάλι στο προκτό. Διαβάζουμε το συγκλονιστικό ρεπορτάζ. Άνδρας, λέει, κατέληξε στο νοσοκομείο καθώς το μπουκάλι, το οποίο ήταν σχεδόν 18 εκατοστών, μπήκε, λέει, κατά λάθος από αυτό του. Και συνεχίζει, ένας άνδρας μπήκε στο νοσοκομείο. Πόσες φορές το μάθαμε, ρε παιδί μου, καθώς και πόσες εισαγωγές έχει αυτό το άρθρο. Έχει ένα μπουκάλι, λέει, πτάιντσον. Να μαθαίνουμε και τις μονάδες μέτρησης εδώ με το αγγλικό σύστημα για τους μπλάτρες του Brexit. 7 ίντσες είναι περίπου 18 εκατοστά. Συγκεκριμένα, λέει, ο ασθενής που κράτησε την ανωνυμία του, αλλά αναφέρεται ως κύριος Γουέν, όπως μου τον αναφέρουν ως κύριος Γουέιν, είπε στους γιατρούς ότι προσπαθούσε να χρησιμοποιήσει το μπουκάλι για να ξύσει τα οπίσθια του, όταν ξαφνικά γλίστρησε μέσα του. Πανάγια και Χριστέ, τι μπορεί να σου συμβεί στα καλά του καθουμένου, για καταλαβαίνεις τι εννοώ.
Έτσι λέει, μεταφέρθηκε σε νοσοκομείο στην επαρχία Γκουαντγκουάνγκ της Νότιας Κίνας, αφού όπως είπε δεν μπορούσε, λέει, να περπατήσει με το γυάλινο μπουκάλι. Είναι η περιφόητη ιστορία, κυρίες και κύριοι, με το μπουκάλι και γνωστούς celebrities. Αυτός ο συγκλονιστικός αστικός μύθος που κυκλοφορεί εδώ και καμιά 20ετία, 25ετία, ότι όλοι είχαν ένα γνωστό στο νοσοκομείο, στον Ευαγγελισμό, στο ΚΑΤ. Στην Αθήνα συνέβη το συγκεκριμένο περιστατικό. Υπάρχουν και διηγήσεις ότι συνέβη και εδώ, σε ΑΧΕΠΑ Ιπποκράτειο. Μέχρι και πρόσφατα στη συζήτηση που είχαμε έναν άνθρωπο, μου είπε ακριβώς εν έτη 2019 ότι η θεία του ήταν εφημερία στον Ευαγγελισμό εκείνη τη στιγμή όπου γνωστή αηδός κατευθύνθηκε ως προς στα επίγοντα του συγκεκριμένου νοσοκομείου για να της απομακρυνθεί το συγκεκριμένο αντικείμενο που εσφαλμένα κάπως είχε τοποθετηθεί εις μέρος του σώματός της, ίσως την προσπάθειά της να ξυστεί αυτή η μεγάλη αστική διήγηση του παρελθόντος. Και κάτι ανάλογο συνέβη στο στο Χαντάκι, Γκουαντόνγκ της Νότιας Κίνας. Ο κύριος Γουέν εξετάστηκε, λέει, από το γιατρό Λιν Γιουν, διευθυντή του τμήματος χειρουργικής του νοσοκομείου, ο οποίος ανίχνευσε ένα ολόκληρο αντικείμενο περίπου, λέει, 2 ίντσες από αυτό του. Και ο φίλος μας ο Κώστας μας πληροφορεί ότι 25,4 mm, χιλιοστά μάλλον είναι αυτό, είναι η ίντσα, έτσι, για να συνονοούμαστε. Στη συνέχεια, λέει, έκανε ακτινογραφία στην οποία φάνηκε το αντικείμενο. Ήταν ένα μπουκάλι με το γιατρό να προχωράει άμεσα σε επέμβαση ώστε να το αφαιρέσει από τον ασθενή του. Τέλος καλό, όλα καλά. Περαστικά να ευχηθούμε στον άνθρωπο. Και αυτός γιατί δεν πήρε ένα χεράκι, ρε παιδί μου. Κοινών σαμπουνίτσα, βέβαια. Μπορεί να κάνει άλλα προβλήματα. Ένα χεράκι να υψώνει ένα δάχτυλο, ας πούμε, να γίνεται και δουλίτσα. Υπάρχουν και πείμεχα σημεία που μπορεί να σε πιάσει μια φαγουρίτσα. Τι να κάνουμε τώρα, να μας ακούνε εδώ οι κατασκευαστικές, σας προσφέρουμε εδώ ένα νέο προϊόν για να οικονομήσετε ελεύθερα. Ελεύθερα εδώ, κυρίες και κύριοι. Να βγει μαζική παραγωγή. Τι μπορεί να σου βύρεσει από το ξύσιμο, Παναγιά και Χριστέ. FM και ενώ ονοματεπώνυμο, αποστολή στο 54526. Είπαμε, δίνουμε 3 εισιτηριάκια για το Άρης Λαύριο αύριο στο Νικ Γκάλης Χολ στις 3:45 και 3 εισιτηριάκια για το ΠΑΟΚ Προμηθέας στις 5:45 στο Παλατάκι. Είναι μεγάλη μπασκετική ημέρα, δυστυχώς. Τι να το κάνουμε, αλλά έτσι τα έχει φέρει η ζωή. Οι δύο ομάδες παίζουν την επιβίωσή τους όσον αφορά το πρωτάθλημα της Basket League. Ο Άρης είναι στην τελευταία θέση με 13 βαθμούς. Ο ΠΑΟΚ είναι στην πρώτη τελευταία θέση, εκεί όπου ισοβαθμεί με τη Λάρισα, με 14. Και ο χαμένος τα χάνει όλα. Ενδεχομένως να μην μπορεί να του σώσει ούτε καν το μεταξύ των παιχνιδάκι, έτσι πως έχουν διαμορφωθεί τα πράγματα. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι και η παρουσία του κόσμου στα δύο παιχνίδια είναι απαραίτητη. FM κενό ονοματεπώνυμο Άρης και αντιστοίχως FM κενό ονοματεπώνυμο ΠΑΟΚ. Ένας μας έγραψε ΠΑΟΚ Άρης. Τα συνδύασε, θα πάει και στα δύο. Αν τα προλαβαίνει, γιατί όχι. Για το ΠΑΟΚ Άρης, όταν θα έρθει εκείνη η στιγμή, θα δώσουμε και εκεί τα εισιτηριάκια μας. Λοιπόν, ολοκληρώνουμε το μισάωράκι. Φτάνουμε στις 11:30 στη δεύτερη ώρα του ψυχιατρίου με τα Νάξους μαζί μας. Την Νάξους μπορείτε να βρείτε στην Τσιμισκή και Αριστοτέλους, στα καταστήματά της στην Τσιμισκή και Αριστοτέλους, στην πλατεία Αγίας Σοφίας και στο Μεντιτερένεο Κόσμος, με τη μεγαλύτερη ανδρική συλλογή, με διεθνή branch και σχέδια για κάθε στυλ. Rockport, Picolinos, New Balance, Geox, Caterpillar και το ποιοτικό casual, αλλά και γνωστά luxury όπως Bailey, Baldini, Moretti, Santoni, τα λέω με προφορά γιατί δεν τα ξέρω. Και φυσικά η private label, συλλογή πάντα με την ποιότητα της NAC. Το είπα, Λαντώνης Κανάκης αυτό το label. Έχω και τα πιτάκια από πίσω, γι' αυτό είναι, ρε παιδί μου, που με ενθαρρύνει να υιοθετώ ομιλίες. Και μαζί μας και η BEEZY, ασύρματο ίντερνετ, υποστήριξη δικτύων.
Για όλους εσάς που επιθυμείτε γρήγορο ίντερνετ για την επιχείρηση και το σπίτι σας με σταθερές υψηλές ταχύτητες χωρίς διακοπές, αλλά και άμεση τεχνική υποστήριξη όποτε το χρειάζεστε, η Beeasy είναι η λύση. Έχεις επιχείρηση με ειδικές ανάγκες για συντήρηση δικτύων και υποδομών, παροχή ίντερνετ, υπηρεσία τηλεφωνικού κέντρου, διαδικτυακή ζεύξη σημείων, δημιουργία και συντήρηση σερβες. Εργάζεσαι από το σπίτι και η δουλειά σου απαιτεί χρήση του ίντερνετ με υψηλά upload και download. Είσαι φοιτητής και θέλεις οικονομικό αλλά και γρήγορο ίντερνετ, βλέπεις web TV και δεν θέλεις να κολλάει, είσαι gamer, όλα αυτά στην Beeasy θα σου δώσει την λύση και θα ξεχνιάσεις μια για πάντα. Εμείς θα πάμε να κάνουμε την τελευταία μας διαφημιστική ανάπαυλα. Επαναλαμβάνω, FM και όνομα τεμπώνυμα, αποστολή στο 54526, 3 εστηριάκια για το Άρης Λαύριο και 3 εστηριάκια για το ΠΑΟΚ Προμηθέας. Συνδυαστικά για όσους ήρωες θέλουν να παρακολουθήσουν αυτά τα καταπληκτικά δύο παιχνίδια καλαθόσφαιρας, μπορούμε να το κάνουμε, να δώσουμε ένα ενιαίο πακέτο. Μείνετε συντονισμένοι, θα κάνουμε την τελευταία μας ανάπαυλα και θα επιστρέψουμε εδώ για το καταιγιστικό φινάλε της εκπομπής. Έλα λίγο καλοκαίρι. Καλοκαίρι 90's όμως, ε. Τρύπα μεσημέρι Κυριακής και τέτοια να πούμε. Πάλε ποτέ ένδοξες στιγμές. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι. Δηλαδή και πολύ χειμώνα αυτό δεν το λες. Και θα ανεβούν και όλοι γοντί το Σαββατοκύριακο θερμοκρασίες. Θα φτάσει μέχρι και τους 15-16. Μπορεί να έχουμε συννεφιά, αλλά μια χαρά είμαστε. Για τα Χριστούγεννα θα δούμε τον καιρό. Εν ελθέτω χρόνο. Ψυχιατρίο για κάνα 20 λεπτάκι ακόμη εδώ στους εθέρες της πόλεως. FM και ενώ όνομα τεπώνυμο, αποστολή στο 54526. Δίνουμε 3 εισιτηριάκια για το Άρης Λαύριο αύριο στις 3:45 στον Ιγκάλης Χολ και το ΠΑΟΚ Προμηθέας στις 5:45 στο ΠΑΟΚ Sports Arena. FM και ενώ όνομα τεπώνυμο, αποστολή στο 54526. 2-31-0-2-87 και 3 οκτάρια τηλέφωνο επικοινωνίας με την εκπομπούλα μας επιπροσθέτως. Καλημέρα στη γραμμούλα. Έλα, καλημέρα. Καλώς το να. Τι γίνεται? Είμαστε πολύ καλά. Τι, σόλο σήμερα είσαι? Σόλο γιατί ο Σταύρος πήγε σε... καλά, εντάξει ρε, εσύ τώρα αυτό το ρεπορτάζ για αυτό το μάτς θέλει 10 μέρες. Ναι, τώρα μην είναι. Καλά, τι πλάκα. Και εγώ δεν πολύ άκουσα. Τι έγινε στο... ήμουνα λίγο έξω στο τελικό, τι... στο τελικό... κάτι, την ψηφοφορία του κοινού, τι... κάτι, στο τελικό του GNTM έγινε ένα τεράστιο φιάσκο. Υπήρχε μια διαδικασία τριών δικαιωμασιών στην οποία βαθμολογούσαν οι κριτές και στο τέλος θα ψήφιζε το κοινό και το ποσοστό που θα λάβανε κάθε μία από τις τρεις φιναλίστ θα προστίθενταν στην συνολική βαθμολογία που είχαν. Έπεσε το σύστημα, πέσαν οι σερβερ, ένα λεπτό είχε να ψηφίσει ο κόσμος. Δηλαδή ένα λεπτό, μια δουλειά έχεις να κάνεις. Ένα χρόνο, με αποτέλεσμα να βγει ισοπαλία και να το μοιράσουν στα δύο. Είχαμε τέτοια ζημιά. Ναι, δεν έχουν ξαναγίνει αυτά, δηλαδή λεβαδιακός επίπεδα. Να σου... ναι, είδα κάτι κομπότι εκεί πέρα, είδα κάτι ομορφιές εκεί. Κάτι... Ναι. Και το πόδις παίζει εδώ με τον Απόλλωνα Πόντου, τέλος πάντων. Ναι, να τα λέμε και αυτά. Ναι, είναι φοβερά μάτς. Καλά, εντάξει, τα μάτς τους αυτό το τριημέρο ήταν. Τριημέρο μάλλον. Ναι, μα άμα κερδίζουν τα φαβορί, δεν έχει κανένα απολύτως. Δεν είχε αυτό, να βγει λίγο γκρίνια, λίγο κάτι, ρε παιδί μου, ξέρεις τώρα. Εμείς ποια σχολής είμαστε, ενός φαλακρού είμαστε σχολή. Αυτές οι εποχές τελειώσανε. Έχουν τελειώσει όσο και να προσπαθήσει να αναπολύσει αυτά. Εντάξει, το μπάσκετ έχει λίγο μάμ. Ναι, αλλά δεν έχει μπάσκετ. Έχει, παιδί μου, έχει αυτά τα μπαν, ξανά μπαν, ιστορία. Δεν ασχολείται κανένα. Δηλαδή, εδώ... δεν ασχολείται, είναι πολύ δευτεράντζα. Αλλά... δευτεράντζα. Κοίταξε, επειδή πολύ δύσκολο να γλιτώσει, θα πέσει μια ομάδα τη πόλη στο μπάσκετ. Σίγουρα. Σίγουρα. Θα έχει μάμ. Μην πέσουν και δύο, λέω. Ναι, εγώ λέω μία. Τουλάχιστον μία. Γιατί μπορεί να πέσουν και δύο. Πάλι δεν κινείται το ζήτημα. Θα κινηθεί, τι να σου πω, να την επόμενη παρά. Θα φτάσουμε στο Αμήνιο. Ναι, την επόμενη. Και κοίταξε, τελευταία αγωνιστική θα έχει ΠΑΟΚ Ηρακλής. Ναι, τώρα παίζουν το άλλο Σάββατο. Τώρα έχει Ηρακλής ΠΑΟΚ. Θα έχει ΠΑΟΚ Ηρακλής. Ναι.
Και μετά... θα δώσει μάμ, πιστεύω το μπασκετάκι θα δώσει. Ελάχιστο πάντως. Τι να σου πω, στην έκταση που θα θέλαμε, ρε παιδί μου, για να γίνει δουλίτσα εδώ στο ράδιο. Άστα, να πάω, Κλείσω την άλλη εβδομάδα, μην κάνεις εκπομπές και καθόλου. Εμένα το κάνει. Τίψα. Κλείσουμε το μαγαζί. Να έρθουν λίγο τα play-off. Καλές γιορτές και τέτοια. Να έρθουν λίγο τα play-off του ποδοσφαίρου, εκεί προτελευταία αγωνιστική βασικά. Τι να μπει, να μην μπει ο Άρης, όχι θα δώσει το μάτσο, για εντάξει, τέτοια θέλω. Ναι, δανεικούς δεν βλέπω να παίρνει τον Ολυμπιακό, άλλος δεν βλέπω. Ναι, είσαι απογοητευμένος από την κατάσταση. Δεν ξέρω, θέλουμε ρε παιδί μου, θέλουμε, ξέρεις τώρα. Ομάδα δεν έχουμε πλέον, θέλουμε εκεί να έχει Ίντρικα. Άλλα πράγματα, άλλες ομορφιές. Πεθάνανε τα χρόνια της Ίντρικας, πεθάνανε. Σου λέω, έχει αλλάξει εδώ και 3-4 χρόνια. Έχει αλλάξει... Ναι, δεν είχε και η στελέχωση της αγαπημένης μας εκπομπής που έχει αλλάξει, ας πούμε, δεν έχει πλέον αυτούς που είχε. Ναι. Είδες, είναι μία τάση. Γι' αυτό και ήρθαμε και εμείς στα Ερτζιανά να προσαρμόσουμε. Καλά, σίγουρα. Είσαι μεγάλη ελπίδα, δεν το ζητάω. Πότε έχεις ρόβερ, πότε θα κάνεις. Ρόβερ 1 του Γενάρη. Πρωτοχρονιά με Μπατμανίδη. Καθιερωμένο. Ναι, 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 ναι. Πάω στα άλλα στο ρόβερ και δεν έχουμε σε σένα. Είμαι. Έτσι. Εκεί πέρα τα παιδιά, εντάξει, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, καλά, έγινε. Έγινε, σε φιλούμε. Τσαου. Κάνουν πολύ καλή δουλειά εκεί στο ρόβερ. Κάθε Τετάρτη έχει λαϊβάκια πολύ καλά. Δωρεάν, παιδιά, δωρεάν. Να τα λέμε και αυτά χωρίς αντίτιμο, ό,τι πιείς. Ό,τι πιείς να πάει και στην καημένη την παντούλα. Είναι και αυτό μια πραγματικότητα. Δηλαδή, σου κάνει άλλος τζάμπα live, μην παίρνεις και εσύ να πούμε το φλασκί απ' έξω, το κονιάκ, το ουίσκι, την πύρα και δεν ξέρω κι εγώ και τα καβατζώνεις. Πάρε μια μπυρίτσα. Ρε παιδί μου, να ζεις ένας καλλιτέχνης να κάνει γιορτές. Διότι εμείς με τα τρίευρα είμαστε, δεν είμαστε σε τις μεγάλες πίστες. Να βάλω και τη λυπητερή τη μουσική. Αλλά διάβασα εδώ ένα άρθρο πόσο τιμώνται τα τραπέζια τώρα εδώ. Περάσα βέβαια ανεπιστρεπτή και τα χρόνια του Double Dot που πλήρωνες για να πας σε Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά. Πλήρωνες διπλό το μπουκάλι, διπλάσια τιμή, απλά για να βρίσκεσαι εκεί τις συγκεκριμένες μέρες. Πόσο κάποιοι χτυπάνε το κεφάλι του, χτυπάνε, δεν μπορούσαν να κάνουν για κάτι, αλλά τις μέρες που έπρεπε της αυθονίας δεν υπήρχαν κινητά για να αποτυπώσεις. Τώρα υπάρχει μια Belvedere, να πούμε, η οποία στα μαγαζά κινείται δεξιά και αριστερά για να φανεί ο κόσμος ότι καταναλώνει επαρκώς. Ο τιμοκατάλογος, λέει, μιας και αναφέρθη, των μπουζουκιών αυτές τις ημέρες. Για να δείτε διαφορά. Βοτανικός, Νότης Φαγιανάκης, Σταμάτης Γονίδης και Ρέκλεϊ. Αυτοί δεν ήταν να μην γίνουν. 160 και 180, λέει, το μπουκάλι στα 4. Σχοινάς, 140, 160 και 200. Τιμή φιάλης εορταστική όμως, παιδιά, αν είναι δυνατόν. 280, 340 και 400, λέει, στα 10 όμως άτομα. Τι να πιουν δεκάτο, μ' αρέσει το μπουκάλι. Πλάκα μας κάνεις, ούτε ένα ποτό δεν βγαίνει. Αν είναι δυνατόν, 400 ευρώ για το σκηνά. Στον αντίπαλ στην Αθήνα έχει 160 και τιμές λαϊκές δεν αλλάζει. Ο Οικονομόπουλος έχει 170 και τα Χριστούγεννα 240, 300 και 400 στα 4 άτομα. Ανάλογα, λέμε, τη ζώνη. Έχει διαζώματα και εκεί. Έχει πέταλο, έχει μέση, έχει επίσημους. Μακρόπουλος με Νιδιάτης έχουν 160 και 200 τα... Στα 4 άτομα μας ρωτάει εδώ ο Κώστας τι θα πει. Είναι ότι μοιράζεται σε 4 άτομα, ότι πρέπει να πιούνε 4 άτομα. 5 μα πας, δεν μπορείς. Στον Αργυρό έχει 170 και τις γιορτές 220. Στο Βέρτη 180 και 260 τις γιορτές. Στη Θεσσαλονίκη δεν έχουμε σχήματα. Θεοδωρίδου, λέει, Κυριαζή Κοβίδης 160, 180 και 200. Μαζονάκης Κιάμος 180 τις γιορτές 240. Η Ζήνα 150 και 200. 150 η Βανδίκιο Σαμπάνης, να πούμε. Βύση 160 και 180 και 220 λαϊκές τιμές τώρα εδώ για τις γιορτές. Όλοι έχουν πόσα σχήματα είναι αυτά, ρε παιδί μου, όλα εκεί πέρα είναι, εντάξει. Κάποιοι λίγο παραπάνω, τα πιο δευτεροτρίτα ονόματα είναι στα 160. Ας πούμε, για όσους ενδιαφέρουν να κάνουν Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά
Το λεκανοπέδιο στη Θεσσαλονίκη δεν έχουμε κανένα σχήμα πρωτοχρονιά, μόνο με Μπάμπι Μπατμανίδη στο ρόβερ, τίποτα άλλο. Εκεί μας καταντήσανε. 2-31-0-287-38 για λιγουλάκι ακόμη στους εθέρες της πόλεως. Λέει, νόμιζα, λέει, έλεγες για τον Κινέζο με τον μπουκάλι να προσφέρει. Μην σας πιάσει καμιά φαγούρα. Με 220 και 300 ευρώ το μπουκάλι δεν είναι τώρα να έχουμε τέτοια. Πάρτε ένα μπουκάλι μπύρας να ξυστείτε. Και FM ονοματεπώνυμο αποστολή στο 54526 για λιγουλάκι ακόμη. Δίνουμε από 3 εισιτήρια για το Άρης Λαύριο και ΠΑΟΚ Προμηθέας αύριο σε Νιγκάλς Χολ και Παλατάκι αντιστοίχως. Επιπροσθέτως ζητήσαμε από τον κόσμο του Λόγο Επειδή να σχολιάσει. 180 λέει και ο Τζόνι την. Μ' αρέσει τον τρόπο που σκέφτεστε. Και ο Τζόνι την ίδια σκέψη είχε, λέει. 180 του μπουκάλι του Κινέζου στα 4. Συγκλονίστηκαν όλοι με την είδηση, παιδιά. Μπορεί να μην συγκλονίζει, σε παρακαλώ. Κάναμε ρεπορτάζ εμείς εδώ στο Λόγο Επειδή και ζητήσαμε από τον κόσμο να. Σαν ερώτηση αυτό, πώς ήταν το κόντρα πλακέ κάποτε. Να αντιπαραβάλει το χθεσινό φιάσκο του GNTL, τι του θύμισε ρε παιδί μου, με τι άλλο θα το έκανε παραλληλισμό ας πούμε. Αρκετοί γράψανε το πρωτάθλημα της ΑΕΚ, γράψανε ημερομηνίες του Ολυμπιακού, κάποιοι γράψανε ο ΠΑΟΚ γενικά, αναμενόμενα όλα αυτά τα αθλητικά, αλλά υπήρχαν και πιο έτσι εκτεταμένες αναφορές. Ο τελικός λέει του MasterChef 2 επί Mega. Είχε το Mega Channel MasterChef 2, δεν θυμάμαι. Μήπως ήταν αυτό που πήρε ο Πετρετζίκης και το λέει ο συγκεκριμένος ο φίλος μας ο Σπύρος. Ο φίλος μας ο Χρήστος έγραψε το πέναλτι του Παπουτσέλη το 96 στο Καραϊσκάκης Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Ο φίλος μας ο Μάριος λέει οι ανακοινώσεις ελληνικής αστυνομίας είναι πιο μούβα από το GNTM. Η Μέρη μας γράφει ο Αυτιάς όταν έκανε το διάλογο, λέει, με το βίντεο του Ψωμιάδη που συνομιλούσε με μαγνητοσκοπημένο Ψωμιάδη. Και την καινούριου το πέναλτι λέει που έδωσε στην Παύρη Θύελλα, γράφει ο Ηλίας όταν έπεσε ο Χαρίτος. Όλα τα πρωταθλήματα της Αθήνας γράφει ο Μάκης. Ο Γαμπρίλ μας λέει ότι το κάθισες και το είδες σε μένα. Την Super League συνολικά μας αναφέρει ο Κώστας πιο μούφα από το GTM. Ο φίλος μας ο Αντώνης αναφέρει το ξανθό γένος, λέει, που θα απελευθερώσει την πόλη. Ντροπή σου να το λες αυτό, έρχεται. Το Fame Story με την Καλομήρα μας γράφει ο φίλος μας ο Χρήστος. Ο φίλος μας ο Τάσος γράφει ο Παπαγιάννης για το rebound. Και ο μούφα από τον τελικό του GTM. Πολλοί γράφουν για την 8η σεζόν, για την τελευταία σεζόν του Game of Thrones. Επίσης, το γύρο του 2004 μας λέει φίλος μας ο Γόγος, που δεν ήταν μάλλον ευχαριστημένος με το ότι κατακτήσαμε το τρόπαιο. Τον τελικό του 16 στο γύρο Πορτογαλία-Γαλλία μας γράφει φίλος μας ο Δήμος. Ο πρώην έρωτας του Γιάννη. Το Wembley γενικά, μάλλον σαν στάδιο και αρχιτεκτονική, ο φίλος μας ο Νίκος. Και συμφωνώ, δεν είναι αυτό Wembley. Ας πούμε, δεν έχει εκείνους τους δύο τους πύργους. Σε παρακαλώ, το κύπελο συλλόγων που διεξάγεται αυτή τη στιγμή στο Κατάρ, στο Ντουμπάι, κανείς δεν ξέρει και κανείς δεν το παρακολουθεί, μας γράφει ο φίλος μας ο Αλεξάνδρος. Μεταδίδεται νομίζω από την ΕΡΤ. Κορυφαία ιστορία από φίλο, ο οποίος ήταν τώρα στην Αγγλία το προηγούμενο Σαββατοκύριακο και ψάχνουν μέσω Web TV να δουν πανετολικό ΠΑΟΚ. Και βάζουν τελικά, το πετυχαίνουν, βάζουν ΕΡΤ. Και δεν αντιλαμβάνονται ότι η ώρα αλλάζει. Μπήκανε στο e-score να δούνε την ώρα διεξαγωγής του παιχνιδιού και ότι ανάλογα σε ποιο μεσημβρινό ή σημερινό βρίσκεσαι, αλλάζει και η ώρα. Και είχανε την ώρα του παιχνιδιού, τέλος του παιχνιδιού, 2 ώρες νομίζω νωρίτερα. Και καθίσανε και εκείνη τη στιγμή έδειχνε το πανετολικό ΠΑΟΚ, το περσινό, και βλέπανε επανάληψη. Τους πήρε κανένα δεκάλεπτο να καταλάβουν ότι είναι το περσινό. Βλέπανε κόσμο στα κερκίδες και λέγανε «Λάς του ΠΑΟΚ, ξεπέρασε να πούμε για την απαγόρευση». Και καταλάβανε ότι κάτι τρέχει όταν έδειξε κοντινό το Λουτσέσκο. Ωραία αυτό, εντάξει. Λοιπόν, ακόμα και δεν θα καταλάβανε, θα βλέπανε τη βολίδα του Βιερίνια και θα λέγανε «Ωρες, ή πάλι ρε, από το ίδιο σημείο, έβαλε την κολάρα, πώς γίνονται αυτά». Ο φίλος μας ο Στέλιος λέει ότι η δημοκρατία στην Ισπανία είναι πιο μούβα από τον τελικό του GNTM. Ο Σάκης γράφει για το offside του Κατσουράνη. Το κάλυπτο και εγώ τον Κατσουράνη, μάλλον θα αναφέρει. Το πέναλτι του Αλεξάνδρη, Μιγγέλ Καρτόζο, προπονητή, Φέληξ Μπόχα, Στραματσόνι, SDNA, δεν είναι εδώ ο Σταύρος. Ο κατάλογος είναι μακρύς, μπορώ να γράφω ως αύριο.
Του φίλου μα ο Γιώργο γράφει ο Ζε Ρομπέρτο κάθε καλοκαίρι στο λιμάνι. Επίση πιο μούφα από το GNTM, από τον τελικό του GNTM. Και ο φίλο μα ο Σταύρο, ο Στράτο, τα βιολογικά όπλα του Σαντάμ. Ήταν μερικέ από τι απαντήσει που έδωσε ο λαό σε συνάρτηση και συνδυασμό με αυτά που διεξήχθησαν χθε στο Ολυμπιακό Στάδιο του Star Channel. Με τα reality που όλοι αρέσκονται να μην βλέπουν αλλά να κράζουν ταυτοχρόνως αυτούς που τα βλέπουν και αντιστοίχως. Κάτσε με ρε. 9.30 ώρα δεν είχε κάτι. Τι είχε? Euroliga έπαιζε ο Ολυμπιακός νομίζω χθες. FM και ενώ όνομα τεπώνυμα αποστολή στο 54526 για πολύ λίγο ακόμη. Τρία εισιτηριάκια για το ΠΑΟΚ Προμηθέας και για το Άρης Λαύριο. Για 5 λεπτάκια ακόμη, σπεύστε να τσιμπήσετε έτσι μια μικρή κούτρα. Γιορτούλες έρχονται. Θα μου πεις αυτές οι ομάδες από την άλλη δεν είναι για κούτρα. Έτσι πως φτάσανε τα πράγματα, έχουν ανάγκη μέχρι και το 10 ευρώ. Χθες σκεφτόμουν για την ομάδα την μπασκετική του ΠΑΟΚ που έχει τον Άνταμ Σμιθ, ο οποίος είναι συνάδελφος τραγουδιστής, ράπερ. Λέω τώρα, α πούμε στο Παλατάκι 10 ευρώ το εισιτήριο. Ο Άνταμ Σμιθ, αν έκανε συναυλία ως καλλιτέχνης, πιο πολλά μπορεί να έχει το εισιτήριο από ότι το να πάει να δεις το λιγότερο 10 μέσα να πούμε που αγωνίζονται. Παναθηναϊκό Μακάμπι και χθες ό,τι να είναι, έχασε λίγο την μπάλα στο Ισραήλ. Τα ξεχωρέστε με, δεν παρακολούθησα EuroLeague, αν και την κουτσοβλέπω, γιατί είχαμε τους δικούς μας τελικούς. Σήμερα έχει Ολυμπιακό. Παρασκευιάτικα. Ήταν η διαβολοβδομάδα αυτή με παιχνίδια Τρίτη Τετάρτη σε χώρα από τις γνωστές Πέμπτες και Παρασκευής. Σήμερα ο Ολυμπιακός αντιμετωπίζει τον Ερυθρό Αστέρα στα γνωστά παιχνίδια στις 8 η ώρα στο Βελιγράδι. Χθες ο Παναθηναϊκός ιτήθηκε από τον Σφερόπουλο 88-79. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος είναι στην έκτη θέση, είναι μέσα στα play-off. Ο Ολυμπιακός έχει 15 βαθμούς. Ο Ολυμπιακός είναι ένα βαθμό έξω από την οκτάδα στους 14. Έτσι για τους ελάχιστους φίλους της καλαθόσφαιρας γενικότερα. Εμείς σιγά σιγά θα οδηγηθούμε προς το φινάλε του σημερινού μοναχικού ψυχιατρίου. Από Δευτέρα ξανά με Σταύρο, ο οποίος ετοιμάζει, τον είχα πει να βγει στο τηλέφωνο, λέει άσε με, λέει να οργανωθώ. Καταλαβαίνετε. Μαζί μας σε αυτή τη δεύτερη ώρα τα Ναξούζα. Από το 1966 η πιο ενεργή εταιρεία στο εμπόριο παπουτσιών και δερμάτινων αξεσουάρ. Στα Naxos θα συναντήσετε μια μεγάλη ποικιλία από γνωστά και επιτυχημένα brands, καθώς και τα private label NAC. Και ο καταναλωτής μπορεί να διαλέξει μέσα από μια μεγάλη γκάμα προϊόντα για τη γυναίκα, τον άνδρα και το παιδί, κάθε ηλικίας, γούστου και στήλη σε συνδυασμό με εξαιρετική ποιότητα αλλά και άνηση στα παπούτσια. Για τα παιδιά δημιουργήσαμε τη συλλογή Baby Knack, όπου οι ανάγκες του παιδικού υποδήματος συναντούν την παιδική μόδα. Αριστοτέλους και Τσιμισκή, Αγία Σοφίας εκεί στην πλατεία και στα Mediterranean Cosmos μπορείτε να βρείτε τα Knack Shoes. Μαζί μας και η BEASY, ασύρματο ίντερνετ υποστήριξη δικτύων. Μπίζει καλύπτει πλέον ένα ευρύ μεγάλο φάσμα υπηρεσιών υποστήριξης δικτύων για επαγγελματίες αλλά και ιδιώτες, συνδυάζοντας την τεχνογνωσία με μια σειρά από εξειδικευμένες εφαρμογές, προσφέροντας λύσεις ποιότητας και οικονομίας σε ό,τι έχει να κάνει με τα δίκτυα. Και επίσης αύριο Σαββάτο, κοντά στα ΝΑΚ, δηλαδή θα πάτε μια βόλτα από τα ΝΑΚ, ο ΠΑΟΚ προσκαλεί μικρούς και μεγάλους και όχι απαραίτητος φίλους μόνο της ομάδος, γιατί είναι μια εκδήλωση για τα παιδιά. Σε μια μοναδική χριστουγεννιάτικη εκδήλωση που θα γίνει στην πλατεία Αγίας Σοφίας, φαντάζομαι εκεί μπροστά από την μπουτίκ του Διεφάλου του Βορρά, με παιδικές δραστηριότητες, ξυλοπόδαρους και πολλά happenings. Από τις 11 το πρωί με πολύ ζωντανή μουσική, πολλές σας πρόμοβες εκπλήξεις, διαγωνισμούς, δώρα και φυσικά selfies με τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Κερδίσαν, οπότε θα είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα. Μαζί με γνωστές pop και rock μπάντες, αλλά και τους Master Tempo, ένα χριστουγεννιάτικο event από το οποίο δεν πρέπει να λείψει κανείς. Αυτά τα ολίγα και τα πολλά για το σημερινό παρασκευιάτικο ψυχιατρίο εδώ στον Λίμπερο 107,4.
Σας ευχαριστούμε όλους για την ακρόαση, τη συμμετοχή εκούσια και ακούσια. Δευτέρα κανονικά εκπομπούλα. Και Τρίτη, εμείς δεν λείψαμε ποτέ. Εισιτηριάκια, αυτή η συγκλονιστική συμμετοχή για τον Άρη. Βαγγέλης Γεωργίου Αριστοτόχη, Βαγγέλης Γεωργίου και Παπαργυρίου Νικολάος για τον ΠΑΟΚ. Ελευθεριάδης Μιχάλης και Έντι Χουάντζα είναι οι άνθρωποι που στείλανε το μηνυματάκι τους και τους ευχαριστούμε. Θα ειδοποιηθούν από την διεύθυνση εδώ του ραδιοφωνικού μας σταθμού. Ακολουθεί τρόικα. Πίζω να έχουν έρθει, να μην χρειάζεται να κάνω πάλι χοληψία όπως και χθες. Πασπαρτούρ, πασπαρτούρ, ρε παιδί μου. Χρύσανθος, Κώστας Στέριος ακούει από το σπίτι του Αδιεύη. Τα ξαναλέμε, να έχετε ένα όμορφο Σαββατοκύριακο. Είπαμε την Κυριακή για τους φίλους της Δικής Μακεδονίας, λίγο μετά τις 4 στο Μαδρακούκο και στο Times ανάμεσα στο πεζόδρομο. Τζαμπαντάνσκι στην Πτολεμαΐδα. Φέρτε τα παιδιά σας να διασκεδάσουν με ουισκάκι και κλαρινάκι. Φιλιά, τσάω.